Έχουμε τώρα τον καλεσμένο μας. Νομίζω τον έχουμε, ναι. Ωραία. Κύριο Φούρτουλα, καλημέρα σας και καλό μήνα. Καλημέρα, καλό μήνα. Καλημέρα καλά. Και καλό μήνα, ναι. Με υγεία. Επίσης. Ολοκληρώθηκε μια χρονιά, κύριε Φούρτουλα, με δύο τερματοφύλακες, ναι, για τον ΠΑΟΚ. Ο Αλέξανδρος Πασχαλάκης πήρε το μεγάλο φορτίο, αγωνίζομενος στο σύνολο των αγώνων, και από πίσω του ο Ζίβκοβιτς. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τον Αλέξανδρο, που έκλεισε μια πενταετή παρουσία στον ΠΑΟΚ, αποχαιρέτησε και ψάχνει το μέλλον του. Πώς κρίνατε την παρουσία του και πώς κρίνετε την απόφαση του ΠΑΟΚ και του Πασχαλάκη να μην συνεχίσουν τη συνεργασία τους? Καταρχήν έκανε καλύτερη χρονιά φέτος στο ΠΑΟΚ και λυπάμαι που αποφασίζει να φύγει από το ΠΑΟΚ. Δεν ξέρω τι τρέχει, είχα διαβάσει Σαουδική Αραβία, μετά κάτι Ολυμπιακός και τέτοια. Δεν ξέρω τι συμβαίνει, μάλλον οι υπεύθυνοι του ΠΑΟΚ θα ξέρουν πολύ περισσότερα. Αλλά όντως το παιδί έκανε φέτος πολύ καλή παρουσία στο ΠΑΟΚ και στην Ευρώπη και στο πρωτάθλημα και στο κύπελλο. Θεωρείτε δηλαδή ότι με την παρουσία του θα μπορούσε να, με τη φετινή παρουσία θα μπορούσε να υπάρξει ανανέωση? Γιατί δεν υπήρξε ούτε από τον ΠΑΟΚ κίνηση, ούτε από τον ίδιο υπήρξε επιθυμία παραμονής. Δεν ξέρω ειλικρινά τι συμβαίνει, αλλά όταν ένας τερματοφύλακας πάει καλά δεν τον αλλάζεις. Αλλά και ο ίδιος δεν ξέρω για ποιο λόγο, τώρα είναι οικονομικοί λόγοι, κάποιοι άλλοι λόγοι. Δεν ξέρω, ξέρω όμως ότι όταν έχεις κάνει πενταετή παρουσία σε ένα σύλλογο και πήγαινες από χρονιά σε χρονιά όλο και καλύτερα, έπρεπε να σκεφτείς μελλοντικά να μείνεις στο σωματείο αυτό, να ολοκληρώσεις την καριέρα στο σωματείο, και νομίζω επειδή είναι και Βορειοολλανδίτης, αν δεν κάνω λάθος, όλα παίζουν ρόλο. Αλλά εγώ διαβάζω ότι η κοπέλα του, ξέρω εγώ, δεν την αρέσει η Σαουδική Αραβία, την αρέσει περισσότερο Αθήνα και τα λοιπά. Δεν ξέρω τι τρέχει. Λυπάμαι, γιατί δεν είναι εύκολο να βρεις τερματοφύλακα να είναι πολύ καλός και να προσαρμόζεται γρήγορα στην ομάδα, να τη ξέρει τόσο καλά όσο ήξερε ο ίδιος αυτό το σωματείο. Αλλά είναι μεγάλος ηλικία, ξέρει τι αποφάσεις παίρνει. Πιστεύω και οι υπεύθυνοι του ΠΑΟΚ ξέρουν τι κάνουν και πρέπει να κάνουν σωστές κινήσεις, και όχι μόνο στον τερματοφύλακα και σε πολλούς άλλους, γιατί έχουμε τέλος να κάνουμε πολλές ανανεώσεις. Ναι. Δηλαδή, και σε μία θέση, κύριε... Ναι. Ναι, ολοκληρώστε. Ναι. Ναι, λέω, υπάρχουν πολλοί ποδοσφαιριστές που είναι μεγάλοι σε ηλικία και τελειώνουν για τον ΠΑΟΚ, επομένως έχουν πολλά να κάνουν υπεύθυνοι του ΠΑΟΚ, ειδικά αυτοί στο σκάουτινγκ και ο διευθυντής μαζί, για να φέρουν αξιόλογους ποδοσφαιριστές οι οποίοι γρήγορα να προσαρμοστούν στο σύλλογο και στο ελληνικό πρωτάθλημα, γιατί οι απαιτήσεις του ΠΑΟΚ είναι από χρονιά σε χρονιά όλο και μεγαλύτερες, και γι' αυτό πρέπει να στούν ποδοσφαιριστές και ποιοτικός να είναι καλά και ηλικιακά να στέκονται, να μπορούν να δώσουν τόσο μια πενταετία στο ΠΑΟΚ. Ή αυτοί που είναι νέοι να παίξουν, να δείξουν και να κάνουν καριέρα ή στο ΠΑΟΚ ή κάπου αλλού. Το ένα. Το δεύτερο, οι ακαδημίες ή ακόμη μια πρωτοπό του ΠΑΟΚ που δουλεύουν, κοστίζουν και κάνουν και ράνουν και παράγουν, πρέπει το team της πρώτης ομάδας να σκεφτεί λίγο περισσότερο να δώσει έμφαση στους Έλληνες ποδοσφαιριστές. Γιατί έτσι πως πάει το ελληνικό πρωτάθλημα, σε λίγα χρόνια θα έχουμε πρόβλημα με την εθνική ομάδα. Και σε μία θέση, κύριε Φούρτουλα, καταλαβαίνετε. Ναι. Σε μία θέση του τερματοφύλακα που ιστορικά ο ΠΑΟΚ αντιμετωπίζει πρόβλημα, δηλαδή η ιστορία έχει γράψει ότι με εσάς κάτω από την αιστεία υπήρξε μια πολύ μεγάλη επιτυχία επί σειρά ετών, και με τον Αλέξανδρο κατά δεύτερο. Έχουν περάσει και άλλοι τερματοφύλακες, αλλά δεν έχουν πιάσει όλοι, δεν έχουν κολλήσει με την ομάδα. Δηλαδή είναι ένα πρόβλημα για τον ΠΑΟΚ, δεν είναι? Κοιτάξτε, στο ΠΑΟΚ πέρασαν πάρα πολλοί τερματοφύλακες καλοί, ικανοί, γνωστοί,
παίζουν σε δικές ομάδες διάφορων χωρών και στο ΠΑΟΚ δεν κάνουν ανάλογη απόδοση. Δεν ξέρω για Φενεΐδη, δεν μπορούσε να τους αγνωστούν, το τι δεν μπορούσε να τους αξιολογήσει αναλόγως, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Αλλά πέρασαν πάρα πολύ καλοί τερματοφύλακες. Έχουμε αλλάξει στα τελευταία 10 χρόνια πάρα πολλούς τερματοφύλακες. Το δεν είναι καλό. Όταν βρίσκεις έναν δύο, κράτα τους, ετοίμαζε τους άλλους νέους από πίσω, δώσουν δυνατότητα να κάνουν παιχνίδια σε άλλες ομάδες, ίσως και άλλη κατηγορία, για να δείξουν, να καταλάβουν το βάρος της φανέλας και να μπορούν όταν έρθουν η κατάλληλη στιγμή να πάρουν αξιόλογα την φανέλα του ΠΑΟΚ. Δεν ξέρω τι πώς σκέφτονται οι άνθρωποι. Εμείς ήδη στην Ακαδημία έπρεπε να έχουμε πλεϊάδα τερματοφύλακων, οι οποίοι να χτυπάνε την πότα του τερματοφύλακα της πρώτης ομάδας. Καταλάβατε. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ποδοσφαιριστές. Λίγοι είναι ποδοσφαιριστές που σβρώχνονται από τη δεύτερη ομάδα, το σβρώχνονται στα εισαγωγικά, από τη δεύτερη ομάδα στην πρώτη ομάδα, για να τους αξιολογήσουν, να τους δουν, να τους δώσουν ευκαιρίες κτλ. Εμείς ό,τι άξιζε με την πρώτη ευκαιρία τα πουλάμε. Και αυτό είναι λάθος. Για μένα δεν ξέρω. Δεν περίμενα κανέναν ποδοσφαιριστή να οριμάσει στην ομάδα και μετά να πάρουν και καλά λεφτά και αυτοί οι ποδοσφαιριστές να κάνουν την καλή καριέρα έξω. Καταλάβετε. Γιατί όταν πουλάς έναν ποδοσφαιριστή έστω 3, 4, 5 εκατομμύρια, αλλά πάει στην ομάδα και δεν παίζει και εσύ σαν σωματείο χάνεις την έξω μαρτυρία καλή, καταλάβατε. Το πρώτο, το δεύτερο, ούτε αυτός ο ποδοσφαιριστής έχει δώσει σένα αυτό που έπρεπε και μπορούσε να δώσει και μετά να έχει παιχνίδια στα πόδια. Γιατί όταν τα πάει ένας ποδοσφαιριστής, οποιοςδήποτε είναι, Γερμανία, Αγγλία, Ιταλία, πρέπει να έχει στο πρωτάθλημα εδώ τουλάχιστον κάτω 150 παιχνίδια στα πόδια του. Και τότε θα πάει και με την αξία. Υπάρχουν όμως, κύριε Φούρτουλα, υπάρχουν και παιδιά όπως ο Τζο, ο οποίος πήρε αφόρητα για να φύγει. Δηλαδή, νομίζω δεν πρέπει να τα ρίχνουμε μόνο στον ΠΑΟΚ. 8 χρονών λέει στον προπονητή ότι ή θα φύγω τώρα ή θα φύγω ποτέ και πιέζει. Ο Τζιόλης ή ο κάθε Τζιόλης μπορεί να ζητάει, αλλά σε μένα είναι θα τον δώσω και πότε θα τον δώσω. Καταλάβετε. Mm-hmm. Και τώρα βλέπετε, ο Τζιόλης πρέπει να καταλάβει ότι έκανε λάθος. Λάθος. Έφυγε νωρίς, έφυγε και σε πρωτάθλημα που δεν το ταιριάζει κάθε με. Καταλάβετε. Και τι γίνεται. Πήγε μπροστά ή πήγε πίσω. Για μένα πήγε κάποια βήματα πίσω. Ενώ όταν δίνεις ένα ποδοσφαιριστή όριμο, ηλικιακά όριμο, σαν ποδοσφαιριστή να έχει αρκετά παιχνίδια στα πόδια του, θα πάει, θα δώσει αυτό που περιμένουμε από αυτόν, θα δικαιολογήσει την τιμή που τον πληρώνει μια ομάδα και θα ανοίγει δρόμο και για άλλους ποδοσφαιριστές. Ο καθένας που δεν παίζει ή δεν του δίνεται πολλές ευκαιρίες μπορεί να θέλει να φύγει, αλλά και είσαι σωματείο, κάνεις μια πολιτική. Καταλάβετε που είναι καλή και για σένα και για το σωματείο. Αλλά πρέπει να σκεφτούμε, το λέω ειλικρινά για πολλωστή φορά, ότι πρέπει περισσότεροι ποδοσφαιριστές Έλληνες να παίζουν σε παιχνίδια άλλη εθνική κατηγορίας. Θα έχουμε πρόβλημα με την ειδική, θα έχουμε πρόβλημα γενικά. Ότι απογοήτευση των ποδοσφαιριστών, σου λέει ο κάθε ξένος αξίζει δεν αξίζει, έρχεται, πληρώνεται και φεύγει, ό,τι απόδοση και να κάνει και δεν παίζω εγώ, είναι λίγο δύσκολο. Βλέπω εγώ τώρα τις ομάδες β' εθνικής και βλέπεις τόσους ξένους. Δεν ξέρω πώς τους κρίνουνε, με τι κριτήρια έρχονται αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Για μένα ξένος ποδοσφαιριστής όταν έρθες σε μια χώρα, σε ένα πρωτάθλημα, πρέπει να είναι τουλάχιστον 2 φορές καλύτερος από τον ντόπιο για να παίξει. Αλλιώς δεν υπάρχει λόγος. Μάλιστα.
ξεκάθαρη η άποψη από τον κύριο Βουρτουλά. Το δεύτερο τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ, τον Ζήφκο Ζήφκοβιτς, το συμβόλαιο του οποίου ολοκληρώθηκε και δεν ξέρουμε, δεν υπάρχει απόφαση για το αν θα του γίνει ή όχι η πρόταση ανανέωσης, πώς το κρίνεται από την παρουσία του? Κοιτάξτε, ο ΠΑΟΚ και κάτι μεγάλο σωματείο πρέπει να έχει δύο τρεις τερματοφύλακες. Ο δεύτερος πρέπει να είναι σε ωραία ηλικία, να είναι καλός χαρακτήρας, να μην δημιουργεί προβλήματα γιατί τα κάθεται στον πάγκο το περισσότερο χρόνο, και όταν χρειαστεί να μπορεί να βοηθήσει την ομάδα. Αν ο Κάτε Ζήφκοβιτς έχει αυτά τα στοιχεία, βέβαια είναι καλό να τον έχει στην ομάδα. Αλλά ο ΠΑΟΚ όχι μόνο έναν έμπειρο, πρέπει να έχει και τρίτο τερματοφύλακα, ο οποίος να είναι ταλαντούχος, νέος, με κάποια παιχνίδια στα πόδια. Και εκεί να το κρατήσει ένα χρόνο. Το δεύτερο πρέπει να φύγει έξω να παίξει για να μην χάνει τζάμπα χρόνο καθόντας στον πάγκο ή στην κερκίδα. Ναι, δεν μπορεί τώρα ο νέος να παίξει. Έχετε εικόνα, κύριε Φούρτουλα? Κάποιος νέος, ο τρίτος θερματοφύλακας δεν θα παίξει. Ο τρίτος πρέπει να το κρατήσει ένα χρόνο, να δουλέψει μαζί του, να απομειώνεται στην ομάδα για να λοιπά, να του δώσει κάποιες ευκαιρίες στα περίπου μάτς του κυπέλου. Αλλά αν δεις ότι στο πρώτο χρόνο δεν του δόθηκαν αρκετές ευκαιρίες και τα λοιπά, πρέπει αυτός ο τερματοφύλακας να πάει να παίξει κάπου και να έρθει ο άλλος για να έχει παιχνίδια στα πόδια του. Γιατί όσο κάθεται ένας τερματοφύλακας και ποδοσφαιριστής, αλλά τερματοφύλακας ακόμη ειδικά, αν κάθεται και δεν πιέζει, είναι πολύ άσχημο για τον ίδιο, για την καριέρα του. Μάλιστα. Ο Ζήφκοβιτς, περιγράψετε το πώς πρέπει να είναι. Για τον Ζήφκοβιτς τι άποψη έχετε συγκεκριμένα για τον Ζήφκο? Κοιτάξτε, σαν δεύτερος δεν δικαιολόγησε την παρουσία του σαν πρώτος, να είμαστε ειλικρινείς. Αλλά σαν δεύτερος, εντάξει, γιατί μάλλον είναι καλός χαρακτήρας, δεν δημιούργησε προβλήματα και επειδή πας καλά, έχεις πήγε πολύ καλά, ήταν στον πάγκο. Τώρα οι υπεύθυνοι αυτοί που το βλέπουν κάθε μέρα ξέρουν, κρίνουν και την ποιότητα και το χαρακτήρα και αυτά που παίρνει, και αναλόγως κρίνουν αν είναι αυτός ο δεύτερος ή όχι να πει κάποιος άλλος. Αλλά νομίζω ότι επειδή ξέρει το σωματείο, καλύτερα να κρατήσει τον Ζήφκο σαν δεύτερο παρά να πάρεις κάποιον άγνωστο που θα πει πρώτη φορά και θα έχει άλλες υπηρεσίες κτλ. Δεν ξέρω. Αυτά κρίνουν οι άνθρωποι που ξέρουν περισσότερα το σωματείο. Ζουν καθημερινά με αυτούς τους ανθρώπους, τους κρίνουν από κάθε άποψη και παίρνουν μια απόφαση που είναι σίγουρα. Ναι, ναι. Στην επικαιρότητα το τελευταίο διάστημα έχει έρθει το όνομα ενός Κροάτη τερματοφύλακα νεαρού, αγωνιζόταν στην Κόριτσα, ο δανεικός από τον Άγιαξ, τον Κοτάρσκι. Πρώτα απ' όλα, τον γνωρίζετε? Όχι, δεν το ξέρω. Και δεύτερον, δεν έχει παίξει κάπου για να μπορώ να το κρίνω. Τώρα, αν πάρω τηλέφωνο, θα μάθω ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Αλλά εντάξει, σίγουρα για να το φέρουν εδώ, κάτι το έχουν δει. Το άσχημο είναι, δεν μπορεί να βασίσει σε αυτόν αυτή τη στιγμή για πρώτον, γιατί δεν έχει παιχνίδια στα πόδια του. Μπορεί να έρθει από την Άγιαξ, από οπουδήποτε να έρθει. Αν δεν έχει παίξει και δεν έχει δείξει, προπόνηση είναι προπόνηση, παιχνίδι είναι παιχνίδι. Εμπειρία είναι εμπειρία, καταλάβατε? Ναι. Δηλαδή λέτε ότι είναι μικρός σε ηλικία για να αντέξει το βάρος ή δεν παίζουν ρόλο αυτά? Δεν έχει παιχνίδια στα πόδια του τόσο πολλά να το κρίνουμε αν μπορεί να πιάσει το βάρος της ανέλασης του ΠΑΟΚ στα χέρια του. Καταλάβατε? Ναι. Γιατί οι απαιτήσεις του ΠΑΟΚ πέτος είναι ακόμη πιο μεγαλύτερες. Το πρωτάθλημα, έτσι προβλέπω εγώ, ότι θα είναι πολύ πιο δυνατό από το προηγούμενο. Γιατί θα είναι πιο δυνατός Ολυμπιακός, πιο δυνατός Παναθηναϊκός, πιο δυνατή ΑΕΚ. Ο Άρης ήδη είναι αρκετά δυνατή, αλλά πιστεύω και αυτή η ομάδα θα ανεβάσει την ποιότητα ακόμη περισσότερο. Και όπως βλέπετε, τα τελευταία χρόνια δεν έχουμε τα παιχνίδια ανάμεσα με το ΠΑΟΚ και τον Άρη, είναι και το Άρη. Καταλάβατε? Mm-hmm.
Μάλιστα. Έχει 24 παιχνίδια με την Γκόριτσα φέτος ο Ντομινίκ Κοτάρσκι στο πρωτάθλημα της Κροατίας. Ναι, δεν είναι. Δεν είναι πρωτάθλημα της Κροατίας, δεν μπορεί τίποτα. Καταλαβαίνετε. Ναι. Άλλο παλιά Γιουγκοσλαβία, άλλο τώρα Κροατία, Σερβία κτλ. Είναι ναι. Αδύνατα τα πρωτάθληματα. Εκεί είναι δύναμο, Ριέκα. Ναι, δύο ομάδες, ακόμη και Χάιντουκ που είναι ιστορικά μεγάλη ομάδα, πάει πολύ πίσω. Μάλιστα, μάλιστα, ωραία. Στέλιο, έχεις να ρωτήσεις κάτι. Έχει εικόνα για τον... Ναι, ναι. Αν έχει εικόνα ο κύριος Φούρτουλα για τον Ταλικμανίδη και αν αργεί η στιγμή που κάποια στιγμή θα δούμε ένα τερματοφύλακα από τις ακαδημίες του ΠΑΟΚ στην πρώτη ομάδα, γιατί επίσης ιστορικά ο ΠΑΟΚ δεν βγάζει, ενώ βγάζει καλούς τερματοφύλακες, δηλαδή νομίζω θα μας πει ο κύριος Φούρτουλα αν του αρέσει ο Μελίσσας για παράδειγμα, στην πρώτη ομάδα παιδί... δύσκολο ένα παιδί από τις ακαδημίες. Κοιτάξτε, έχει δυνατότητα ο ΠΑΟΚ να βγάλει τον παίξη, οι ακαδημίες έχουν τη δυνατότητα αυτή, αλλά για να βγάλεις τερματοφύλακα δικό σου πρέπει να τον δουλέψεις, να του δώσεις παιχνίδια στη δεύτερη ομάδα αρκετά και μετά να τον δώσεις κάπου, αυτό που λέω, να τον δώσεις κάπου να παίξει, να πιάσει και μετά να έρθει στο ΠΑΟΚ. Από τις ακαδημίες να έρθει στο ΠΑΟΚ, όχι δεν μπορεί να συμβαίνει, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Κατάλαβατε. Θέλει ένας ενοπέξι να πιάσει πανέλα του ΠΑΟΚ και να κάνει ανάλογα καλά παιχνίδια να βοηθήσει την ομάδα, πρέπει να έχει αρκετές εμπειρίες, πολλά παιχνίδια στα πόδια του. Ωραία. Ξεκάθαρο. Κύριε Φορτούλα, ευχαριστούμε πολύ για τη συζήτηση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ και καλές επιτυχίες. Εσείς.